Καταρχήν να ξεκινήσω με το παντελόνι. Παντελονάρα, όχι παντελόνι. Είναι τζιν, πολύ λεπτό, πολύ δροσερό, one size και το έχω συνδυάσει με μια πάρα πολύ ωραία μπλουζίτσα βαμβακερή που έχει ένα σχεδιάκι κάτω, κάνει μια μυτούλα. Είναι πάρα πολύ δροσερό και πάρα πολύ ιδιαίτερο. Και πολύ ιδιαίτερο. Μπορείς να το βάλεις βέβαια και με λευκό μπλουζάκι. Ό,τι θέλεις ή ό,τι άλλο θέλεις. Πιο πολύ μου αρέσαν αυτά. Τώρα επίσης πάμε σε ένα πολύ ωραίο παντελόνι ποντεστόφα. Έχει μια λεπτομέρεια εδώ, έχει και το ζωνάκι που κάνει μια πλετούλα. Με αυτό το φανταστικό μπλουζάκι, πολύ δροσερά, σε πράσινο. Μαζί πάει και το κασκολάκι και θα μου άρεσε πολύ και με το πορτοκαλί. Τρομερά. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ πολύ δροσερά ρούχα. Φιλάκια πολλά.